Ψόφιος είναι, ψόφιος. Το βρήκα το πέμπτο, αλλά μου βγήκε η Παναγία για να το βρω. Άσε, δηλαδή από το Ηράκλειο στη Νέα Ιωνία και στο πέμπτο και ξαναγυρίζω Ηράκλειο. Συγγνώμη κύριε, να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσείς έχετε πάει με τα πόδια από το Ηράκλειο μέχρι το πέμπτο, στη Νέα Ιωνία, στο πέμπτο γυμνάσιο? Ναι. Είναι κουραστικό? Όχι. Γιατί δεν σας κουράζει εσάς και εμένα με κουράζει? Αυτό θέλω να μου πείτε. Περπατάω συχνά. Και εγώ περπατάω συχνά. Δεν ξέρω. Τι Μπορεί, μάλλον. Δεν νομίζω. Τέλος πάντων, επειδή εγώ είμαι ψόφιος θα κάτσω λίγο εδώ πέρα. Τι να κάτσω. Πάω να δω στο ρολόι την ώρα, εντάξει. Εντάξει. Θα λέμε κύριε, χάρηκα που σας γνώρισα. Εγώ. Πάω λίγο να δω την ώρα εκεί πέρα στο ρολόι να ησυχάσουμε.